μας ανέβασες δυο πύλες ψηλά, το κομματιασμένο κορμί εκείνου του αετού. Στα σπλάχνα μέσα του πενταδάχτυλου που πεισματικά ψαχουλεύε να γράψει τους τελευταίους τους στίχους και με το εκτιναγμένο του χέρι τύπωσε δυνατά την κατάκλειστη πόρτα της ελευθερίας. Επιτέλους να ανοίξει Κυριάκο μάτσι. Η ματιά σου πως με κοιτάζει, με παραπονώ μέσα στο χρόνο.